Καλησπέρα σε όλους. Το συγκεκριμένο βίντεο δημιουργήθηκε με αφορμή το βίντεο των Anonymous, γνωστής ομάδας hackers προς τη χώρα μας και τις αντιδράσεις που προκάλεσε αυτό. Καταρχάς, δεν βρίσκω το λόγο να επεκταθώ ως προς το τι είναι οι Anonymous, μιας και πιστεύω πως όλοι, λίγο πολύ, έχετε κάνει μια έρευνά σας πάνω στο θέμα. Θα επικεντρωθώ όμως στα λεγόμενά τους. Είναι γεγονός ότι στο βίντεο λέγονται πράγματα τα οποία αληθεύουν πέρα για πέρα, όπως για παράδειγμα τις σχέσεις μεταξύ πολιτών και πολιτικών αρχηγών. Ωστόσο, ο μέσος ακροατής, παρακινημένος από τις αλήθειες και από το λόγο που χαϊδεύει τα αυτιά του, παραλείπει να αναλύσει μια σημαντική λεπτομέρεια. Για ποιο λόγο αποφάσισαν εντελώς ξαφνικά οι συγκεκριμένοι άνθρωποι να ασχοληθούν με την κατάσταση της χώρας, τη στιγμή που διατρέχουν αυτή την κατάσταση ήδη εδώ και αρκετό καιρό? Φυσικά μια συγκεκριμένη συνθήκη την οποία η χώρα μας υπέγραψε και που έχει να κάνει με το ίντερνετ, που δεν είναι άλλη από το γνωστό ACTA. Η συγκεκριμένη συνθήκη αφορούσε και τα πάτια των πνευματικών δικαιωμάτων που προβάλλεται από τη δική μας πρόεδρο στο ίντερνετ. Καταπατητές θα τιμωρούνταν, κάτι που έρχεται σε αντίθεση με την ιδεολογία των Anonymous. Με βάση τα παραπάνω, θα ήταν ασφαλές να βγει το συμπέρασμα ότι η συγκεκριμένη κίνηση από τους Anonymous δεν είναι τίποτα άλλο από ένα καλά καθηγμένο κυνήγι επίτευξη του συμφέροντος. Με τα λύπης μου, πρέπει να στερήσω τη χαρά από αυτούς που το τελευταίο καιρό τους έβλεπαν σαν λυτρωτές, μιας και δεν θα είναι αυτοί οι οποίοι τελικά θα σώσουν τη χώρα. Άλλωστε, το τόσο μεγάλο ενδιαφέρον προφανώς οφείλεται στο ότι κάτι τέτοιο θα ήταν μια εύκολη λύση, που δεν θα ανάγκασε τον Έλληνα πολίτη να πάρει μέρος σε κάτι που θα μπορούσε να ονομαστεί απελευθέρωση. Βάσει αυτού του σκεπτικού, βεβαίως, ενσταθμίζω μια άλλη αρκετά σκληρότερη άποψη, ότι δηλαδή η απελευθέρωση αυτή δεν θα άξιζε να γίνει τώρα, μιας και ο Έλλην δεν είναι ακόμη έτοιμος για κάτι τέτοιο. Μέχρι να γίνει αυτό, έως ότου δηλαδή φτάσουμε στην απόλυτη κοινωνική εξαθλίωση και στο απόλυτο μηδέν, κάτι τέτοιο δεν θα είχε νόημα, μιας και αυτό θα ήταν ο μόνος τρόπος να εξασφαλιστεί το ότι δεν θα γίνει το ίδιο ελάχιστο μέλλον. Κλείνοντας, θα πρέπει να τονιστεί για ακόμη μια φορά η ανάγκη του να αλλάξει ο Έλληνας στο σκεπτικό του σε εθνικά θέματα. Βρίσκω απόλυτα ειρωνικό το ότι όλοι οι γονείς προετοιμάζουν τα παιδιά τους λέγοντάς τους πως ο κόσμος είναι πολύ σκληρός, αλλά παρόλα αυτά έχουν ελπίδες να παρουσιάζεται κάποιο παρόμοιο φαινόμενο. Ο κόσμος είναι όντως σκληρός και βοήθεια δεν πρόκειται να υπάρξει από πουθενά για κάτι τέτοιο. Οπότε η εφαρμογή του αν θες να κάνεις κάτι κάτω μόνος σου βρίσκει απόλυτη εφαρμογή και κρίνοντας ο μόνος τρόπος κοινωνικής προόδου του τωρινή περίοδου.